στον ουρανό. Αυτό σου λέω ποιον είναι. Πόσο, Εκοζού. Καλά, έχω τώρα καναρίνια. Ναι, αυτό ξέρω και εγώ. Κοίτατε το μάριο. Και η γουάνα. Ναι, και το Ιβάν το ξέρω. Σηκώνει το ποδαράκι του τώρα. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Γιατί σηκώσει το ποδαράκι? Από ευχαρίστηση. Του αρέσει. Έλα, και την πέρα. Είναι για να τα βγάλω στο γραφείο. Έτσι, μία από τη μία, η άλλη από την άλλη. Ωραία και το δάχτυλό σου. Να φαίνεται σαν να χαϊδεύει την πέρλα όμως το δάχτυλο, Ήταν από εδώ. Όχι όλα μπισκιάρικα είναι. Τι τα κάτσα. είναι πολύ... Τι που πάει. Είναι το ψωμί, είναι και με γυλάκι κάτι να σου αυτό. Αλλά είναι χαϊδεύει λίγο. Έχετε κάτι άκυρα πολύ με φτεράκια μέσα, τέλεια. Αου. Ναι, από τη χαϊδεύω δεν κάθεται. Δεν σου κάθηκε χάρη. Γι' αυτό λέω πρέπει να δει Α, σου κάθεται. Κάτι χάλια. Μάλλον πρέπει να ξεκλείδωσε στην πεντόφυλλο. Νόμιζα ότι δεν θα σε χάσει τώρα. Γιατί δεν με να τον κάθεται. Τώρα περιμένω να του γυρίσουν τα ρίχνη. Αλλά μετά το πρώτο λεπτό το κόψε. Τώρα τελευταία άρχισε να τους κάνει. Και εμένα τώρα τελευταία έχει. Όσο γίνεται άντρας δηλαδή, τους άλλους. Όσο Βαγγελάκι, γιατί όταν πια πάνε προς τον χρόνο με τα μεγάλα φτερά αλλάζει. την έχει δει. Α, ναι. Καλό δηλαδή Τώρα θα καταγριστείς. Εμένα κοίτα. Εμένα έτσι άρχισε να τσαμπουκαλεύει.